Τιμωρείτε τον αυτοκράτορα! Λαέ των Ίνκας! Δεν υπάρχει σπουδαιότερο σύμβολο και καμάρι μας απ' τους Τσάσκι! Ενώνουν την απέραντη αυτοκρατορία μας, μεταφέροντας μηνύματα από τα ψηλότερα βουνά στους βαθύτερους ωκεανούς. Απ' τα γόνιμα χωράφια στην πυκνότερη ζούγκλα. Εμπρός, παιδιά! Ακολουθήστε με αν μπορείτε. Είσαι γρήγορη. Γρηγορότερη από όλα τα αγόρια. Μοιάζω στον μπαμπά μου, τον Κούσι. Τον Γκούσι, αυτός είναι ο καλύτερος Τσάσκι του μπαμπά μου. Και θα ακολουθήσω τα βήματά του μια μέρα. Σταμάτα! Μονάχα οι Τσάσκι μπορούν να μπουν στο ναό. Συγγνώμη, Καγιάρα. Πρέπει να καταλάβεις ότι κανένα κορίτσι δεν μπορεί να γίνει Τσάσκι. Μπορώ να κερδίσω σε οποιονδήποτε αγώνα. Το ξέρω. Και δικαιούμαι μια ευκαιρία να δοκιμάσω. Συγγνώμη! Μια γυναίκα Τσάσκι. Μια γυναίκα Τσάσκι. Όχι, μόλις ξεκινήσαμε. Ετοιμαστείτε. Γουάρι, τα κατάφερες! Για μια περιπέτεια. Δεν φοβάσαι τα ύψη, έτσι? Στον κόσμο των Ίνκας. Κοίτα, Γουάρι. Μας προειδοποιούν για κάποιον μεγάλο κίνδυνο. Οι άνθρωποι μας χρειάζονται. Δεν γίνεται να τους απογοητεύσουμε. Επίθεση! Όχι! Ποια είσαι? Μια γυναίκα πιο γενναία, δυνατή και γρήγορη από όλους τους άλλους. Είμαι η Καγιάρα και θα σας κάνω περήφανους. Καγιάρα, ηρωίδα των Ίνκας.